Να πούμε στον κόσμο τι είναι αυτή η οδηγία για τα παραδοσιακά φαρμακευτικά προϊόντα φυτικής προέλευσης που θα μπει τον Ιούνιο, νομίζω, σε 1η Απριλίου φέτος. Του 11, τώρα. Ναι. Μάλιστα. 1η Απριλίου. Επίκειται. Λοιπόν, τι είναι αυτή η οδηγία? Η οδηγία αυτή τη στιγμή ισχύει μόνο για την Ευρωπαϊκή Ένωση και τις χώρες αυτές της Ευρωπαϊκής Ένωσης μαζί με την Αγγλία. Ασχέτως η Αγγλία έχει προβάλει κάτι αντιρρήσεις αρκετές από το 2006-2004 που ψηφιστήκαν αυτοί οι σχεδιασμοί. Γιατί δεν μπορώ να τους πω νόμους, γιατί δεν μπορεί να ψηφίσει ένα πράγμα το οποίο δεν ισχύει στους φυσικούς νόμους. Αν πούμε ότι η υγεία η ανθρώπινη υπόκειται σε φυσικούς νόμους ελέγχου διατροφής, και τη στιγμή που κατασκευάζεται ένας ανθρώπινος νόμος, δεν μπορεί να είναι νόμος, η οδηγία, η οποία αντιβαίνει τους όρους των νόμων φύσεως περί διατροφής, δεν μιλάμε για πράγματα άγνωστα, παρόλα αυτά, αυτοί οι νόμοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, 2002, 2004, 2006. Το χτίσαμε σιγά-σιγά. Σιγά-σιγά. Πάντα αγωνιζόμενοι για την υγεία, και το καλό του πολίτη. Πάντα. Αυτοί οι νόμοι χρησιμοποιούνται μέσα από τον κώδικα αλιμετάριος, αλλά ο κώδικας αλιμετάριος είναι ένα παγκόσμιο θέμα και παγκόσμια κυβέρνηση. Πρόσφατα μπήκε ακόμα και το Αζερμπαϊτζάν μέσα και είναι αυτή τη στιγμή 185 χώρες που ανήκουν στον κώδικα αλιμετάριου, τον έχουν ενσωματώσει στα νομικά τους συστήματα. Και εμείς. Καλά, εμείς είμαστε τους πρώτους. Όχι, το λέω για τον κύριο Λουέρντι, τους άλλους υπουργούς, τους βουλευτάς, τους πράσινους του Πασόκ που είναι αμφιβάλλω ένας βουλευτής που δεν έχει ασχοληθεί, που και να έχει ασχοληθεί με το θέμα, δεν θα μπορεί να απαντήσει γιατί, πότε και ποιοι ψήφισαν, ποιοι ήταν οι άνθρωποι, ποιοι άνθρωποι ψήφισαν αυτό το θέμα, ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι, δεν έχουν ονόματα. Είναι επιτροπές και αποφάσεις επιτροπών. Μα περνάνε αυτό σημεία Α, δηλαδή δεν τα συζητάς καν. Εγκρίνεται. Τώρα, η 1η Απριλίου του 2006 έδωσε στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης 5 χρόνια να κατοχυρώσουν, όταν χρησιμοποιούν ένα φέψιμο, ένα φυσικό προϊόν, ένα βότανο, να είναι κατοχύρωση κρατική. Δεν ξέρω αν η Ελλάδα κατοχύρωσε το τσάι του βουνού ή το χαμομήλι μας, αυτά τα λίγα. Αυτά που έχουν εγκριθεί μέχρι τώρα είναι 183 διαφορετικά προϊόντα, φυτικά προϊόντα, 183 από τα χιλιάδες που χρησιμοποιούνται και σαν βελτιωτικά, όχι σαν φαρμακευτικά ξεκάθαρα, χρησιμοποιούνται όπως όλοι ξέρουμε το τσάι του βουνού ή οτιδήποτε, τη ρίγανη, τέτοια απλά πράγματα. Αυτά τα 183. Αυτό που ενδιαφέρει το παγκόσμιο σύστημα για τον ελληνικό χώρο και γι' αυτό και ο βασικός επίτροπος είναι Έλληνας, κ. Βασίλης Μαθιουδάκης, ο οποίος θα φέρει σε πέρας αυτό το γεγονός τώρα και όλος ο κόσμος, όλος ο πλανήτης, οι άλλες χώρες παρακολουθούν την Ευρωπαϊκή Ένωση να δουν πώς θα το θέσουμε όλο αυτό το θέμα του ελέγχου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί θα ελέγχει, δηλαδή θα ελέγχει η Ευρωπαϊκή Ένωση πλέον τη χρήση του χαμομηλιού. Καταρχήν απαγορεύεται, από 1η Απριλίου απαγορεύεται να χρησιμοποιούμε οτιδήποτε σαν εμπορεύσιμο είδος το οποίο δεν έχει κατοχυρωθεί. Αυτά που έχουν κατοχυρωθεί τα 183, αν είναι το τσάι του βουνού, αν είναι το χαμομήλι μέσα, θα μπορούμε να το έχουμε στο κατάστημα. Αν δεν είναι, κόβεται. Για να μπει ένα προϊόν μέσα στη χρήση, θα πρέπει να κάνουμε, οποιοδήποτε θέλει να το χρησιμοποιήσει, ένας παραγωγός. Π.χ. στην Πελοπόννησο, που έχει ένα αφέψιμο αυτό. Για να το χρησιμοποιήσει, να το εμπορευτεί, πρέπει να κάνει αίτηση στην Πάρμα της Ιταλίας. Εκεί είναι το μόνο εργαστήριο από όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση που θα δώσει τις διευκρινήσεις, μακροχρόνιες, κλινικές έρευνες, πανάκριβες. Ποιος θα το κάνει? Αυτό. Το οποίο τι σημαίνει? Τα επόμενα 2-3 χρόνια θα σταματήσει. Ας πούμε, ορισμένοι χρησιμοποιούν το δεδρολίβανο για να. Αν δεν έχει κατοχυρωθεί. Τα λύπη. Αν δεν έχει κατοχυρωθεί, δεν μπορεί να το εμπορευτεί κανείς. Δεν θα βρίσκεις δεδρολίβανο. Δεν μπορεί να το εμπορευτεί κανείς. Το μαζεύεις μόνος σου, το ξεραίνεις κλπ. Αν το μαζεύεις μόνος σου και το ξεραίνεις μόνος σου, δεν τους ενδιαφέρει, γιατί αυτοί, φανταστείτε τώρα 5 εκατομμύρια στην Αθήνα ανθρώπους. Ποιος ξέρει να βγει έξω να βρει δεδρολίβανο? Το να πάνε 5-10 άνθρωποι ή 5-10.000 άνθρωποι δεν είναι το πρόβλημα. Δεν θα μπορείς να το βρεις σε αυτό που λέμε στα καταστήματα των. Δεν υπάρχει. Στα καταστήματα θα υπάρχουν. Και όχι μόνο αυτά, είναι πολύ πιο βασικά στοιχεία του ελληνικού χώρου. Εννοώ όχι μόνο σαν αφέψιμο, αλλά σαν καθαρή ιατρική παράμετρος χρήσεως ουσιών, τα άγρια βότανα της Ελλάδος. Υπολογίζουμε γύρω στο 70% της παγκόσμιας παραγωγής φυτικής προέλευσης ουσιών προς χρήση για προβλήματα υγείας. Το κόστος είναι ελάχιστο να τα παράγεις, γιατί είναι φυσικά προϊόντα. Η χρήση τους, άμα το χρησιμοποιήσεις σε εκχύλισμα και το πακετάρεις σε όλη αυτή τη διαδικασία των φαρμακευτικών εταιριών, ανεβαίνει 1000 φορές απάνω η αξία. Ένα στρέμμα ελληνικής
άγριας φύσεως, ένα βουνό, ρε παιδί, ας πούμε, στον Πάρνουνα ή στον Ταΐγετο. Ένα στρέμμα απλό μπορεί μια φαρμακοεταιρεία με τις έρευνες που έχουμε κάνει να βγάζει περίπου 20.000, από 10 με 20.000 ευρώ το χρόνο, κάθε χρόνο. Αυτό είναι η πράσινη ανάπτυξη. Η πράσινη ανάπτυξη. Αυτό που έρχεται δηλαδή. Ναι, αλλά εδώ τίθεται το άλλο θέμα. Οι περιοχές Natura της Ελλάδος, 23% της χώρας. Δεν υπάρχει στον πλανήτη άλλη χώρα πάνω από 3 με 4% Natura έδαφος. Γιατί εμείς έχουμε 23% Natura έδαφος προστασίας? Τόσο πολύ πλούσιοι είμαστε και το ξέρουμε. Ή τόσο πολύ προσεκτικοί στη φύση μας, να μην την καταστρέψουμε. Είμαστε. Έχεις και μια ιδέα ότι είμαστε τόσο πολύ ευαίσθητοι? Δεν το βλέπω. Λοιπόν, το 23% Natura είναι ρεζερβέ οι περιοχές δηλαδή. Είναι ρεζερβέ για να περάσει εκεί που είπαμε, στα χέρια αυτών που είπαμε πριν. Από τον Απρίλιο και μετά. 1η Απριλίου και μετά. Τώρα θα αυτά περάσει που λέγαμε κατασχέσεις δηλαδή ακινήτων. Πηγαίνει η κατάσχεση και δεν πηγαίνει η κατάσχεση, θα σου πει άλλο είναι πολύ άσχημη λέξη, θα σου πει θα στο πάρω γιατί μου χρωστά, θα κοίταξε, δεν το παίρνω, αλλά θα το πάρω να το χρησιμοποιήσω για να βγάλω το χρωστούμενο. Μάλιστα. Σε φαρμακευτικές εταιρείες. Ναι, δηλαδή οι Εβραίοι. Δεν το λέω. Οι Χιτλερικοί. Υπήρξε μια συνάντηση κάποιες δεκαετίες πριν, κάποιας κόρης κάποιου Εβραίου πρωθυπουργού που πέρασε από τη Μάνη και διευκρίνησε όλα αυτά θα είναι δικά μας σε λίγο. Σε προσωπική μου, με προσωπικό έτσι. Λίγο τώρα. Σε τέρμινα το είπε. Ναι, αλλά με το πρόγραμμα. Πάλι με χρόνια με καιρούς, πάλι δικά τους θα είναι. Εδώ τίθεται το μεγάλο θέμα και αυτό είπα προηγουμένως ότι μέχρι το 2017 με τη συνθήκη Λισαβόνας το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο θα έπρεπε να έχει αποφασίσει 14-17 τις αιτίες των ασθενειών. Αυτοί οι κώδικες συμπεριφοράς περί φυτικού προέλευσης φαρμάκων, να το πούμε έτσι απλά, θα περάσει, η έρευνα υπάρχει ήδη, είναι ήδη γνωστά και αυτό το ξέρω εγώ, δεν το ξέρουν αυτοί. Θα περάσει τεχνικά από τις φαρμακοεταιρείες, θα πει, ναι, ξέρουμε, θα το μάθουμε. Το 14-17 αποφάσισε Ευρωκοινοβουλίου με συνθήκη Λισαβόνας αιτίες ασθενειών και θεραπεία. Και εκεί θα περάσει πλήρως όλη η κρίση. Ενδιαφέρον για την παγκόσμια υγεία. Για τον άνθρωπο. Πάντα. Για τον άνθρωπο. Τώρα, ο κώδικας αλιμεντάριος είναι ένα άλλο στοιχείο. Αυτό που λέμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση γίνεται μόνο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν γίνεται παγκόσμια. Και μετά θα επεκταθεί. Μετά θα δούνε πώς θα γίνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τι διεξόδους, τι προβλήματα θα προκύψουν και οτιδήποτε άλλο. Ποιες χώρες θα αντιδράσουν. Βλέπονται ποινές, δηλαδή πας φυλακή επειδή. Αν μια μητέρα δώσει χαμομήλι σε ένα παιδί το οποίο δεν έχει περάσει από φαρμακοβιομηχανία, ναι, είναι κατηγορούμενη. Ναι. Δηλαδή πάει και εντός του σπιτιού πλέον. Εντός σπιτιού, ναι. Γιατί πάει? Γιατί αν οι αντιδράσεις είναι σε ευρύτερο μεγάλο πληθυσμό και θα πει ότι εγώ, ποιος, ο παραγωγός, ο έμπορος, ποιος θα πουλήσει το χαμομήλι. Άλλος ξένος δεν μπορεί να το κάνει, να τον πορευτεί. Αν το εμπορευτεί, αν το κάνει μόνη της μαμά, η τάδε μαμά το κάνει μόνη της. Πάει και μαζέψει χαμομήλι. Πάει και μαζέψει χαμομήλι. Πολύ εύκολα θα μπορεί να δαντιστούν κάποιες ουσίες παραπλησίως και να έχουμε κάποιους θανάτους στα παιδιά. Από χαμομήλι απλώς που μάζεψε η μαμά, που είπε δεν ξέρει. Γιατί μαζεύει που μαζεύει. Καλά, εντάξει. Αυτό δεν είναι τόσο. Αλλά. Λέμε τώρα. Αυτό θα την κατηγορήσουν. Ότι έπαθε το παιδί σου που θα μπορούσε να πεθάνει με αυτό που έκανες. Ακριβώς, γιατί δεν ξέρεις πού πηγαίνεις. Το πρόγραμμα Natura. Δεν είναι ειδικοί. Δεν είναι Εβραίοι φαρμακοποιοί. Ακριβώς. Φαρμακοπαραγωγή. Ακριβώς. Τώρα ο κώδικας αλιμεντάριος είναι διαφορετικό θέμα. Αυτό με τη χρήση της θεραπείας ουσιών δεν είναι μόνο τα βότανα. Συμπληρωματικά στοιχεία. Το μαγνήσιο. Σαν ιχνοστοιχείο που μπορεί να το πάρει σε μεγαλύτερη δόση όταν έχει κάποιο πρόβλημα υγείας. Και από τρόφιμο. Ή από συμπλήρωμα, διατροφικό συμπλήρωμα. Αυτά θα απαγορευτούν. Γιατί θα απαγορευτούν? Οι δοσολογίες που δίνει ο κώδικας αλιμεντάριος είναι 15% της ήδη συνιστόμενης. Δηλαδή τώρα ήδη είναι 500 μιλιγκράμμ. 500 μιλιγκράμμ είναι το 1/5, 1/6 των αναγκών όταν έχει κάποιο πρόβλημα. Λέμε βιταμίνη C, παραδείγματος χάρη. Αν έχει πρόβλημα, θα έχει 3 με 4.000 βιταμίνη C για κάνα μήνα. Τον έχει πραγματικά προβλήματα, είτε καρκίνο, είτε μολύνσιο, οτιδήποτε άλλο. Η συνιστόμενη δόση είναι 600 μιλιγκράμμ τώρα, 500-600 μιλιγκράμμ. Αυτό κατεβαίνει στο 15% με τον κώδικα αλιμεντάριος. Δηλαδή 65-70 μιλιγκράμμ βιταμίνη C δεν φτάνει ούτε για ένα φτένισμα. Παρ' όλα αυτά, αυτή θα είναι η συνιστόμενη δόση με τον κώδικα αλιμεντάριος. Αλλά δεν θα μπορείς να γιατρευτείς με τίποτε. Μόνο με τα δικά τους φάρμακα. Μόνο με τα δικά τους φάρμακα. Τι γίνεται όμως, τα δικά τους τα φάρμακα κοστίζουν πάρα πολύ και είναι παραγόμενες ουσίες και ουσίες ελέγχου. Περιλαμβάνονται και τα μεταλλαγμένα στον κώδικα. Ο κώδικας αλιμεντάριος θα δώσει την ελευθερία χρήσεως ακόμα και του DDT που έχει καταργηθεί εδώ και 30-40 χρόνια. Μάλιστα. Δίνει η ελευθερία χρήσεως στην συνθετική ορμόνη του αγελαδινού γάλακτος. Και τώρα το τελευταίο ήταν η ανακάλυψη, εντός εισαγωγικών ανακάλυψη, μεταλλαγμένο κοτόπουλο, ένα γονίδιο σε ένα κοτόπουλο μεταλλαγμένο, το οποίο το έκανα στην Αγγλία, το οποίο μολύνεται από τον ιό της γρίπης, αλλά όταν το φας αυτό το κοτόπουλο δεν σου μεταδίδει τον ιό.
καινούργια ανακάλυψη Πλήρης στην Αγγλία. ασφάλεια. Ακριβώς. Για τα Kentucky Chicken. Ακριβώς. Και τότε σημαίνει όμως ότι εσύ εδώ σε ένα χωριό στην Ελλάδα δεν μπορεί να έχει δικό σου κοτέτσι το οποίο δεν θα είναι το μεταλλαγμένο κοτόπουλο, το οποίο δεν θα προσβάλλεται από τον ιό της γρίπης, αλλά δεν θα το μεταφέρει στον άνθρωπο. Γιατί αν δεν έχει μεταλλαγμένο σπόρο καλαμποκιού από τη Μοσάντο. Ναι, ακριβώς. Τώρα η μεταλλαγμένη πατάτα είναι μεγαλύτερο θέμα στην Ελλάδα. Ο κύριος Πρωθυπουργός το υπέγραψε πριν κάτι μήνες, τη μεταλλαγμένη πατάτα, ειδικώς για την Ελλάδα, όχι για όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μόνο η Ελλάδα το χρησιμοποιεί, τη μεταλλαγμένο σπόρο πατάτας. Από το θέμα ότι προκαλεί στα ελληνικά χειρίδια που έγιναν οι έρευνες και υπάρχουν αυτά καταγραμμένα στα βιβλία και στην έρευνα, προκαλεί γενετικές μεταλλάξεις στα ελληνικά χειρίδια μετά τη δεύτερη γενιά, τα ποντικάκια με 3 πόδια ή 5 πόδια τελείως από αυτή τη μεταλλαγμένη πατάτα, η οποία στην Ελλάδα καλλιεργείται παντού. Τα μεταλλαγμένα κρέατα, ήδη οι Εγγλέζοι μας είπαν ότι δεν υπάρχει κίνδυνος για τη δημόσια υγεία από τα μεταλλαγμένα κρέατα. Ναι, κίνδυνοι. Γιατί θα παράγουν μεταλλαγμένα μοσχάρια. Δεν ξέρω για αρνάκια. Γουρούνια και μοσχάρια πάντως σίγουρα. Το γουρούνια οπωσδήποτε. Και τα μοσχάρια οπωσδήποτε. Και είπαμε το γελαδινό γάλα αυτή τη στιγμή είναι το νούμερο 1 προϊόν ασθενειών του πλανήτη. Αν και οι ντόλοι που ξεκινήσαν ήταν κατσίκα. Αλλά... ναι. Δεν ξέρω αν έχουν στο μάτι τα κατσίκια μας. Τα κατσίκια μας τα έχουν στο μάτι, αλλά τι λέει η κατάσταση όλη. Αν θέλω να ελέγξω ένα χώρο, δεν τον ελέγχω με τα πολύ παραδοσιακά που έχει δυσμενείς αντιδράσεις. Θα το χρησιμοποιήσω λίγο παραπλήσια μέχρι να ξεχαστεί το γεγονός. Να ξεχαστεί από τις καινούργιες γενιές, οι οποίες οι καινούργιες γενιές των παιδιών βομβαρδίζονται στη τηλεόραση με μια εικόνα καταστροφική και αυτή τη στιγμή στη Γαλλία θα το άκουσες για τις αυτοκτονίες, 4 αυτοκτονίες παιδιών, τα οποία επέφεραν από ζάχαρο και δεν μπορούσαν να φάνε ένα σοκολατάκι γλυκό και πήδηξε από τον μπαλκόνι το παιδάκι 11 χρονών, το οποίο είχε ζαχαροδιαβήτη. Υπάρχει εκτίμηση για το πόσα δισεκατομμύρια άνθρωποι θα πεθάνουν από τις ασθένειες που θα φέρει ο κώδικας. Και θα μπορεί μέσα σε μια δεκαετία, αν δεν υπάρξει αντίδραση, έντονη αντίδραση, μέχρι και 90% μείωση του πληθυσμού μέσα σε μια γενιά. Δηλαδή σε μια γενιά. 90% μείωση του πληθυσμού. Αλλά θα μου πείτε, δεν θα το βλέπει, δηλαδή ποιος θα καθίσει να συμμετάσχει, έστω και αν είναι κλητήρας, δηλαδή δικαστήριο, αεροπαγίτες, κάποιοι άνθρωποι, ποιοι θα αντιδράσουν. Ναι, αλλά τα ρομπότ δεν τρώνε. Αυτοί που είναι οι επιλεγμένοι θα έχουν δική της διατροφική αλυσίδα να χρησιμοποιούν. Άρα, για να πούμε, σε αυτούς οι οποίοι θα είναι να ζήσουν θα τρώνε διαφορετικά. Ναι. Αυτοί που είναι για να πεθάνουν θα αντικατασταθούν από μεταλλαγμένους ανθρώπους. Γι' αυτό υπάρχει η έρευνα για να παράγουμε κλωνοποίηση και οτιδήποτε άλλο. Να, αυτά τα σενάρια. Επειδή... Τα λένε στις ταινίες τους, είναι τόσο. Εξηματική κιόλας. Ναι, σου βλέπουν το μέλλον που στο δείχνουν κιόλας. Στο δείχνουν. Ναι, για να εξοικειωθείς με αυτό. Ακριβώς. Και αν η αντίδραση στο μέλλον, αν η αντίδραση στο γεγονός είναι όπως προσπαθούμε κι εμείς έτσι μέσα στην κοινή ομιλία καθημερινώς να πούμε σε μερικούς ανθρώπους τι γίνεται, και η αντίδρασή τους είναι εντάξει, μωρέ, και άμα τι έγινε τίποτα, θα ησυχάσουμε κιόλας. Μερικοί. Τους ανθρώπους δεν τους βλέπουν στην Αμερική που έχουν πριστεί όλοι. Αυτή τη στιγμή στην Αμερικανική Ήπειρο οι γυναίκες είναι 60% άνευ κάθε γονικής, ευγονικής κατάστασης. Το 60% των γυναικών δεν μπορεί, δεν έχει παιδιά καταρχήν, είναι ανήπαντρες και είναι στα Prozac. Τελειώσαν. Το περίφημο ναι, αυτό το φάρμακο που είχε ο Μελ Μπρούκς. Prozac. Ναι, το Prozac. Αυτό. 60%. Πάρε για όλους. Δώσ' του θυμάσαι εκείνη τη σκηνή που λέει δώσ' του Prozac. Προς του Prozac. Όλοι Prozac με τις κούφτες. Αλαφουζόλ δηλαδή. Πώς λέμε εδώ. Αλαφουζόλ. Μερικές οι αντιδράσεις. Οι αντιδράσεις έγιναν 2-3 στο Αγγλικό Κοινοβούλιο. Αντιδράσεις των βουλευτών επειδή ήμουν στον κώδικα και κυρίως στην ευρωπαϊκή χρήση του κώδικα, όχι του κώδικα Αλιμεντάριους, γιατί εκεί δεν μπορεί κανείς να αντιδράσει. Εκεί είναι η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας και Παγκόσμια Οργάνωση Τροφίμων. Κανένας βουλευτής, τίποτε δεν αντιδράσει στο. Γιατί δεν μόνο μπορεί το Ελληνικό Κοινοβούλιο να πει: εγώ αποσύρωμαι από αυτή την σύμπραξη. Για να βγάλει τη χώρα από μέσα, από τον κώδικα Αλιμεντάριους, το Ελληνικό Κοινοβούλιο, οποιοδήποτε κοινοβούλιο χώρας, δεν θα μπορεί να εισάγει, να εξάγει, να διακινήσει κανένα προϊόν διατροφής. Τελείως. Θα είμαστε αυτάρκες. Είμαστε. Θα πρέπει να γίνουμε. Γιατί πρέπει να εισάγουμε 60% της τροφής. Πασατέμπο Τουρκίας. Όχι. Εισάγουμε 60% της διατροφής του ελληνικού πληθυσμού σήμερα. Γιατί κλείσαμε τα χωράφια. Ακριβώς. Τα οποία θα τα πάρουν οι άλλοι για άλλους λόγους, για άλλη χρήση. Άρα το πρώτο βήμα εθνικής ανεξαρτησίας είναι παραγωγή τροφής. Αν δεν έχεις παραγωγή τροφής, είσαι χαμένος από χέρι προτού καν ξεκινήσεις. Κόντεξ Αλιμεντάριους, ο κώδικας διατροφής.
Και όλα αυτά ξεκινούν από μια απίστευτη δύναμη την οποία έχουν ακόμα και φαρμακευτικές εταιρείες, ίσως και ίσως αυτές να είναι τελικά αυτές που κρύβονται πίσω, αλλά και ασφαλιστικές εταιρείες με ένα και μόνο σκοπό. Του να απαγορεύσουν να παίρνουμε τις βιταμίνες μας, έτσι ώστε απλά και μόνο με μια απλή διατροφή που μπορούμε να κάνουμε, παρόλο που η φύση έχει τις βιταμίνες, αλλά αυτό δεν επαρκεί στη ζωή που κάνουμε πια και δεν ξέρουμε και τι φαγητά μας ταΐζουνε.